Γιάννη, τι έγινε? Ήρθα ρε. Να μην αφήσεις να αποβληθεί η γουρούνα σήμερα, Άντε ρε, πατήστε τις γρηγούρες τις καημένες. Άντε ρε Πινέζα, πώς σε λένε Πινέζα. Άντε. Δύο βρε μαλάκα είναι. Καλόπουλο ρε παιδιά, δεν έχω το μουνί της θείας της πουτάνας. Καλόπουλο θα ψάξετε κύριε. Άρε πούστη διαιτητή, μαζόχα είσαι, μαζόχα. Μαζόχα είσαι πούστη. Ρε Καριόλη! Ρε πουστάρο, πούσταρε! Όσο μαλάκας μπορεί να είσαι! Τόσο μαλάκας δεν μπορεί να είσαι! Έχεις ξαναπαίξει ρε μαλάκα! Μας δουλεύεις εδώ ρε! Έχεις ξαναπαίξει ρε μουνόπανο! Φάουλ το κάνει ρε! Άκου το μαλάκα τον άντρα ρε! Κρίμα ρε που χαιρόταν ο μπαμπάς! Θα είναι τώρα αυτό! Κρίμα! Καλά να κάνεις ρε! Καλά πας ρε! Μαλάκα, ο άλλος πετάει την παραπάνω του βρε μαλάκα! Κρίμα ρε που χαιρόταν ο μπαμπάς ότι έκανε το γιο! Πού να ξέρει τι μαλάκας ήτανε! Πολύ καραγκιόζης είσαι! Κρίμα είσαι! Καλά ρε καραγκιόζης είναι ρε Πούσου ρε πούστη άντρα! Θα σε ξεφτυλίσει! Αματία είναι ρε να βάζει κρέας στον κόλο σου ολόκληρος άντρας! Κρίμα από το Θεό είναι ρε! Πάμε ξεκίναμε τα Τώρα η κορδέλα σε πείραξε μαλάκα! Η κορδέλα σε πείραξε χοντρομαλάκα! Χοντρομαλάκα! Καραγκιόζης είσαι! Σκουλαρίκι στο κόλλο έχεις μαλάκα! Η κορδέλα του αλμού σε πείραξε! Άνοιξε τα μάτια σου μαλάκα μετά θα μας πεις άμα θα μιλάς. Πούσου ρε πούστη! Ξεφτυλισμένε! Μπαμπάκα, θέλω να γίνω διαιτητής! Ναι παιδί μου, θα σε κάνω! Κάρτα δεν έχεις ρε μαλάκα τώρα! Γάμω το σπίτι σου γάμω! Πού την έχεις ρε φλόρε! Πουστράκι, πουστράκι! Σαν τη μιλάει κιόλας! Άντε γριούλες, μπράβο τώρα, σωθήκαμε! Εντάξει ρε μαλάκα τώρα, αρχίδι, ικανοποιήθηκες? Γαμώ το μουνί της θείας σου της πουτάνας! Κολοπεδαρά! Κολοπεδαρά! Εντάξει γαμιόλι! Γαμιόλι! Σκέψου πόσο μαλάκες είστε και για προπόνηση ρε καραγκιόζης είσαι! Πίεσε! Μπράβο! Εγώ νόμιζα μόνο γυρνάς άμα σε λένε μαλάκα, εσύ γυρνάς και με το κύριε γυρνάς. Άρα λάζουμε πουστόφλο ρε. Πουστόφλο ρε γαμώ το κολαράκι σου το τρίπιο γαμημένο. Γαμημένο παιδί. Γαμώ τον πάτο σου γαμώ κολοπεδαρά. Πουσταριό γαμώ το μουνί της μάνας σου της πουτάνας. Ξαναβρίσαμε μάνες, διακόπτω και φεύγω. Στα αρχίδια μας ρε μαλάκα! Μαλάκα! Στα αρχίδια μας μαλάκα! Για σούτια είσαι ρε! Το σπίτι θα σε γαμίσω μουνί! Μουνί! Έκανε χοντρές μαλάκες. Εντάξει καλά ρε καρακιόζη να μην σε βρίσουνε! Αλλά σ' αρέσει γαμημένε! Γαμημένε! Να δούμε λίγο μπαλίτσα, να δούμε τον καραγκιόζη τώρα. Αυτόν δώσ' το να μην μάνες με βρεις. Αυτό το χέρι που σηκώνεις βάλ' το στον πάτο σου μαλάκα. Καλέ, δεν θα το διακόψεις. Κύριε διαιτητά. Κύριε μαλάκα, όχι κύριε διαιτητά. Κύριε διαιτητά. Κύριε μαλάκα. Δεν θα το διακόψετε. Μόνο για αυτή τη δουλειά κάνεις μαλάκα, να γράφεις μόνο. Μόνο για αυτή τη δουλειά κάνεις καραγκιόζη, να γράφεις. Πουστράκι. Κοίτα μαν παλικάρια βάζει κρέα στον πάτο σας, δεν τρέφεστε λίγο. Ξεφτυλίσατε να Παλιαδερφάρες. το ξεφτυλίσατε το άπισμα. Τι σπηράς ρε μαλάκα!
Παράδεκτη γάμο. Ποιος σας είπε εσάς να φοράτε μαύρα κουστούμια για να παίζετε σε γήπεδα να μπαίνετε ρε. Το γήπεδο για τράκια είναι ρε. Είναι για κοριτσάκια. Κοριτσάκια τις κουκλίτσες. Ξέρεις τι είναι και το ψάι, μαλάκα, μαλάκα. Να, offside ρε μαλάκα. Χέρι τώρα δεν έχει ρε μαλάκα. Γαμώ το σπίτι σου την πουτάνα. Τι, να το διακόψεις. Θεία σου. Ρε γαμώ το μουνί της μάνας σου. Πόδια πάσω, πόδια! Κάνει την μπάλα έξω, κάνει την μπάλα έξω! Άρα γαμημένε γαμώ τον κόλο σου τον τρίπιο ρε πούστη. Ρε Καραγκιόζη. Καραγκιόζη. Θα το σπάσει το πόδι γαμώ τη μάνα σου γαμώ. Πρόβλημα το παιδί! Έλα διέκοψε ρε μπουνόπανο. Σε έβρισε τη μάνα ρε διέκοψε μαλάκα. Γαμώ το σπίτι σου γαμώ.